Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη στην ομάδα. Δευτέρα του Πάσχα και το ψήσιμο συνεχίζεται με μπριζολάκι από μπούτι, από αρνάκι. Κάνουμε προθέρμαση. Εδώ ο ρυθμιστής μας με το μανόμετρο όπως πάντα, 200 βαθμοί. Περιμένουμε να ανέβει λίγο ακόμα το φαγητοδοχείο μας και εδώ το λουκούμι μας. Η σχάρα μας είναι καθαρή, την έχουμε τρίψει, την έχουμε λαδώσει, ταψάκι νερού από κάτω για να μην έχουμε αναφλέξεις και πάμε για το πρώτο. Είναι σημαντικό να αφήσουμε το κρέας να ξεπαγώσει. Οι καυστήρες μας είναι στο φουλ και για 2 με 3 λεπτά με κλειστό καπάκι θα ψήσουμε. Θα δώσουμε χρώμα από τη μία πλευρά και επίσης χρώμα από την άλλη. Πάμε για ένα γρήγορο πρώτο γύρισμα. Βλέπετε ότι έχουν αλλάξει χρώμα. Κοίτα λουκούμι. Θυμηθείτε τη σειρά που τα βάλατε για να δώσετε ίδιους χρόνους από κάθε πλευρά. Επίσης σημαντικό είναι το πάχος να είναι το ίδιο σε όλα. Βλέπετε, αφού θωρακίσω και από την άλλη πλευρά, τότε θα χαμηλώσω τους καυστήρες μου κάτω τέρμα, γιατί δεν θέλω να λιώσει το λίπος βίαια και να φύγει όλη η υγρασία και όλο το άρωμα. Κοιτάξτε εδώ όσο έχει καραμελώσει σε ζεστή καυτή μαντεμένια σχάρα. Πολλοί που ψήνουν μπριζολάκια ή παϊδάκια κάνουν το λάθος να συνεχίζουν να ψήνουν με ένταση. Κοιτάξτε τι ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Θα θωρακίσω απ' την άλλη. Θα κλείσω το καπάκι μου για να εγκλωβίσω τη θερμοκρασία και θα χαμηλώσω τους καυστήρες μου. Για πάμε να δούμε τι κάνουμε. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τι γίνεται. Στάζει το λίπος. Έχω αναφλέξεις. Χωρίς να πανικοβληθώ, παίρνω το μπριζολάκι μου και το μετακινώ σε άλλο σημείο και με ευκολία και χωρίς άγχος χαμηλώνω τον καυστήρα. Περιμένω να σβήσει μόνο του. Δεν ρίχνω νερό, δεν ρίχνω αλάτι, δεν ρίχνω λεμόνι. Κοιτάξτε εδώ και η άλλη πλευρά προχωράει. Θα δώσω άλλο 1 λεπτό και από την άλλη πλευρά. Ορίστε. Και θα χαμηλώσω. Με κλειστό καπάκι παράλληλα ακούω τι γίνεται μέσα, αν έχω αναφλέξεις. Λοιπόν, το λίπος αρχίζει και λιώνει, άρα χαμηλώνω τους καυστήρες και όπως είπαμε μετακινώ σε άλλο σημείο.
Το χρώμα μου το έχω πάρει και από την άλλη πλευρά. Ξεκινάω, ξαναγυρνάω και θα δώσω τώρα σε χαμηλότερη ένταση περισσότερο χρόνο. Κοιτάξτε πόσο γυαλίζει, κοιτάξτε πόσο ζουμερό είναι. Όλη αυτή την υγρασία εγώ τη θέλω πάνω στο μπριζολάκι μου, δεν θέλω να τη διώξω. Σταματήστε να ψήνετε με ένταση, σταματήστε να ψήνετε δυνατά. Έχετε δει πόσο λιπαρό είναι? Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ πόσο ζουμερό είναι. Θέλω την υγρασία στο τέλος του ψησίματος να την απορροφήσει όλη, δεν θέλω να τη διώξω γιατί δημιουργούνται αναφλέξεις. Εδώ μπροστά όλες οι ψισταριές δεν έχουν ένταση, γι' αυτό και σιγά σιγά τα μεταφέρω προς τα πάνω. Πάμε ωραία, πάμε ωραία, τέλεια. Κλείνω και ακούω τη ψισταριά. Για πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα. Ελεγχόμενο ψήσιμο σε καυτό μαντέμι. Αυτό γίνεται. Έχουν περάσει 3 λεπτά. Θα πάω να γυρίσω πάλι από την αρχή. Κοίτα. Κοίτα τι ωραίο χρώμα. Όλη η υγρασία λιώνει και ενυδατώνει, ποτίζει το κρέας μου. Δεν διώχνω βία το λίπος για να μου αναφλέγει. Κοιτάξτε εδώ χρώμα. Κοιτάξτε εδώ χρώμα. Κοίτα ζουμάκι. Δεν παίζεται. Έχω τον έλεγχο. Είμαι περίπου στους 140-150 βαθμούς. Κοιτάξτε εδώ. Η υγρασία και το άρωμα είναι φανταστικά. Καμία ανάφλεξη, κανένας καπνός, γιατί συνήθως οι φίλοι μας ταλαιπωρούνται με αναφλέξεις, με καπνούς. Όλα εδώ ελεγχόμενα. Κοίτα. Αυτές τις φυσαλίδες θέλω. Λοιπόν, πάμε και από την άλλη. Αν κάποιες στιγμές νιώθω ότι το ψήσιμό μου κάνει κοιλιά, μπορώ στιγμιαία να ανεβάσω. Παράλληλα ακούω τι συμβαίνει μέσα. Ανεβάζω την ένταση για μισό λεπτό, τώρα που είναι ειδικά γεμάτη, και κατεβάζω. Μπουστάρω
τη ψισταριά μου, μπουστάρω το μαντέμι, δίνω ένταση και παράλληλα πάντα ακούω τι γίνεται μέσα. Καπνός 0. Όταν ηρεμήσει πάλι ξανά μπουστάρω. Για μισό λεπτό δίνω ένταση. Προθερμένο το μαντέμι και όταν ακούσω το λίπος να ρέει έντονα, τότε κατεβάζω ξανά. Τώρα βγήκε καπνός. Πάω για το τέλος τώρα. Πάω για την κρούστα. Για να δούμε που είμαστε. Τι λέει το χρώμα. Όλα τέλεια. Όλα φανταστικά. Είναι ψημένα. Πολύ μαλακό μπριζολάκι. Ζουμερότατο. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε φίλοι μου. Κοίτα. Κοίτα τι γίνεται. Κοίτα τι γίνεται. Δεν θέλω να το ψήσω παραπάνω. Φανταστικό. Τελευταία 2-3 λεπτά και τα αποσύρω. Εδώ να τα βάλουμε στο φαγητοδοχείο μας. Κατσαρόλα για ξεκούραση. Τελευταίο boost. Έχει χάσει θερμοκρασία γιατί έχω κλείσει το καπάκι. Έχω ανοίξει καπάκι. Μισό λεπτό δυνατό. Γιατί σκοπός μας είναι να κρατήσουμε την υγρασία μέσα. Πάμε δάσκαλε. Φαγητοδοχείο. Ψισταριά. Μπριζολάκια. Πάμε ένα προς ένα αξιολόγηση. Τέλειο. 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 Όπου και να πάω είναι όλα σωστά ψημένα. Έχω φροντίσει να μοιράσω τη φωτιά μου εκεί που πρέπει, τις εντάσεις. Δεν παίζεται. Όλα μέσα. Για πάμε γρήγορα, μην μας κρυώσει. Κάποια κομμάτια που δεν ήταν σωστά κομμένα και είχαν ανομοιογενή πάχος, τους δίνουμε λίγο χρόνο παραπάνω. Εδώ είναι πιο παχιά, παχιούτσικα και θέλουν τον χρόνο τους. Ανεβάζουμε την ένταση σε αυτούς τους 3 καυστήρες για να πετύχουμε τέλειο ψήσιμο και στα υπόλοιπα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχει μέσα το φαγητοδοχείο μας. Αχνίδι. Φανταστικά. Για πάμε να κάνουμε μια δοκιμή.
Είναι φοβερό. Απίστευτα ζουμερό. Δεν έχω βάλει ούτε αλάτι. Όλη η γεύση εδώ. Να κοιτάξτε. Δευτέρα του Πάσχα. Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο Κύριος. Καλά ψησίματα σε όλους. Γεια σας. Τέλειο. Καλό είναι.